Ως γιατρός και ιδρύτρια της πρώτης κλινικής ιατρικής του τρόπου ζωής στην Ελλάδα, ξέρω ότι η επικοινωνία είναι πολύ σημαντική για την θεραπευτική σχέση. Το να μπορείς να επικοινωνήσεις με κάποιον ασθενή που μιλάει διαφορετική γλώσσα από σένα ή αντιμετωπίζει προβλήματα ακοής είναι ένα θεμέλιο για να μπορέσεις να ξεκλειδώσεις τον ασθενή και να μοιραστεί τις ανησυχίες του, έτσι ώστε να μπορέσεις να είσαι πιο χρήσιμος και στην αντιμετώπιση του νοσήματός του. Η τεχνολογία προσφέρει μία προσβάσιμη επικοινωνία μεταξύ ασθενούς και γιατρού και αυτό δεν είναι πολυτέλεια, αλλά είναι θεμελιώδες δικαίωμα, έτσι ώστε ο ασθενής να μπορέσει να έχει μια καλύτερη ποιότητα ιατρικής και φαρμακευτικής περίθαλψης. Στην κλινική μας έχουμε υιοθετήσει καινοτόμες λύσεις που επιτρέπουν στους ασθενείς να επικοινωνούν άμεσα μαζί μας, ανεξάρτητα από το αν έχουν προβλήματα ακοής ή αν μιλούν μια άλλη γλώσσα. Αυτή η νέα πραγματικότητα που μας προσφέρει η τεχνολογία είναι το μέλλον στο οποίο πρέπει να προσαρμοστούμε.